Διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας για να σας μεταδώσουμε μια έκτακτη είδηση από το μέτωπο της Αιγύπτου. Ο γνωστός σε όλους μας Γιάσμα, ή αλλιώς δεύτερος λευκός ράπερ, μετά από πολλές μέρες έρευνας, βρέθηκε ύστερα από μαρτυρίες στην πρωτεύουσα της Αιγύπτου, Κάιρο. Οι δύο πολεμικοί ανταποκριτές μας, με κίνδυνο της ζωής τους, βρίσκονται μπροστά σε μια συνταρακτική και σημαντική αποκάλυψη. Παρακαλώ τα παιδιά να απομακρυνθούν από τους δέκτες τους. Ηλία και Γιάννη, με ακούτε? Ναι, Άκη, σε ακούμε. Άκη, είμαστε συγκλονισμένοι γιατί βρισκόμαστε μπροστά σε μια τρομακτική για την ανθρώπινη ιστορία ανακάλυψη. Άκη, μετά από πολλές ημέρες έρευνας, βρήκαμε επιτέλους το Γιάσμα. Το θέμα που παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή είναι τρομακτικό. Βλέπουμε, κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή το Γιάσμα να είναι απέναντι από μια σαρκοφάγο. Ηλία, τι κάνει? Από ό,τι βλέπω είναι στα γόνατα. Και κάτι ακούω, Γιάννη! Πάμε λίγο πιο κοντά. Σαν προσευχή ακούγεται. Παιδιά, μην πλησιάζετε, είναι πολύ επικίνδυνο. Από ό,τι μας λέει εδώ ο μεταφραστής μας, είναι μια παλιά πανίσχυρη προσευχή για το ξύπνημα του αρχαίου φαραώ του Τανχαμών. Ηλία, άκου! Ονορόβαν, όσοι γέννησε να ψάγιον όρχοθολίδης και να ονείμους αφωνό θρέκιον οφωνρεφωνο φάγιονα ή εμί οροφωνες χαέμ ζήγηθα ομολόγεδάνε του από αρέχιαμαι με μόνο χαϊβάγος αλέρτοχε αλέ ανεμεουσέρα που μουζάμορ δεν μεθάνε. Άκη, μ' ακούς? Βλέπω μια λάμψη. Δεν μπορούμε να το περιγράψουμε αυτό.